τον Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Ολύνθου, τον κύριο Βασίλη Μισαηλίδη. Καλώς ήρθατε, κύριε Μισαηλίδη. Καλησπέρα σας. Με μεγάλη χαρά σας υποδεχόμαστε εδώ και σας λέω έτσι από καρδιάς ότι με πολύ χαρά παρουσιάζουμε θέματα που έχουν να κάνουν με διακρίσεις σχολείων, με δημόσια σχολεία που προσπαθούν πέραν του κανονικού να δώσουν παραπάνω πράγματα στα παιδιά που δεν μένουν στο τυπικό ωράριο και στις συμβατικές υποχρεώσεις. Και το δικό σας σχολείο είναι ένα από αυτά, όπου έχετε λάβει ευρωπαϊκές αλλά και πανελλήνιες διακρίσεις. Τι ακριβώς λοιπόν γίνεται στο Δημοτικό Σχολείο Ολύνθου? Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και είμαστε στη διάθεσή σας να σας αναπτύξουμε τις δράσεις μας. Στο Δημοτικό Σχολείο Ολύνθου πραγματικά λειτουργεί σαν μια κοιτίδα πολιτισμού, μια κοιτίδα υλοποίησης προγραμμάτων και αυτό το οποίο έχω να καταθέσω ότι είμαστε μια ομάδα από πολύ δυνατή, από τους συναδέλφους τους εκπαιδευτικούς, ο διευθυντής, η τοπική κοινωνία, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, ο Δήμος, η Διεύθυνση, ο Σχολικός μας Σύμβουλος, όλοι μαζί. Όλοι λοιπόν προσπαθείτε για το καλύτερο. Αυτή είναι και η αγάπη μας για το σχολείο, για να το αναδείξουμε μέσα από τις δράσεις που κάνουμε. Τώρα η διάκριση που λάβατε με τι είχε να κάνει, με μια δράση ιδιαίτερη? Από το 2011 υλοποιούμε ένα πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει με τους παραδοσιακούς σπόρους, που ξεκινήσαμε με το δικό μας θερμοκήπιο, μοιράσαμε τα φυτά που κάναμε στους μαθητές μας και αυτοί αργότερα τα μεταφύτευσαν στους κήπους τους. Και βλέπουμε εδώ φύτεμα, παρατήρηση. Ναι, και μετά κάναμε τα δικά μας παρτέρια στο σχολείο. Τα βλέπουμε στους δέκτες μας, ναι. Και όλος ο κύκλος των φυτών γίνεται στο σχολείο. Σχολική κήπη και παρτέρια λοιπόν. Σχολική κήπη και παρτέρια, ναι, και μάλιστα στον τελευταίο διαγωνισμό που λάβουμε και τη διάκριση και φιλοξενηθήκαμε για μια εβδομάδα στο Ρέθυμνο, ναι. Είχε να κάνει όχι μόνο με τους σχολικούς κήπους και τα παρτέρια, αλλά ήταν την παραγωγή και τη διάθεση των προϊόντων. Εμείς φροντίσαμε να διαθέσουμε και τα προϊόντα. Βλέπουμε τα παιδιά χαρούμενα λοιπόν γύρω από τα παρτέρια, τα οποία τα έχουν περιποιηθεί, τα έχουν καλλιεργήσει. Στα παρτέρια βλέπουμε μαρούλια, βλέπουμε καλοπιστικά φυτά. Τι άλλο καλλιεργείται? Έχουμε 3 καλλιεργητικές περιόδους. Είναι 2 περιόδους που έχουμε χειμωνιάτικα φυτά, χειμωνιάτικα κηπευτικά, και μία με καλοκαιρινά. Πολύ ωραία. Σε αυτή τη διαδικασία μπαίνουν τα παιδιά από τα χειμωνιάτικα να τα φυτέψουν, να τα βγάλουν και να τα διαθέσουν σε παζάρι που βλέπουμε και αυτή τη στιγμή. Το παζάρι γίνεται στο σχολείο? Στο σχολείο γίνεται. Είναι μια πραγματικά μεγάλη χαρά. Το έχουν αγκαλιάσει πάρα πολύ και οι κάτοικοι και οι γονείς και τα παιδιά το χαίρονται, γιατί έχουμε να κάνουμε παιχνίδια ρόλων. Και όπως λέγεται ότι όπου υπάρχει ένας κήπος, πραγματικά υπάρχει και ένα σχολείο. Και έτσι δηλαδή μέσα από όλον αυτόν τον κύκλο των φυτών, οι μαθητές παρατηρούν και πραγματικά καταγράφουν όλο τον κύκλο, όχι μόνο του φυτού, αλλά ακόμα και προχωρήσαμε και στη διάθεση. Ποιες ηλικίες παιδιών συμμετέχουν στην καλλιέργεια των κήπων και τα μικρά λοιπόν? Ναι, από την πρώτη τάξη μέχρι την έκτη έχουν το δικό τους παρτεράκι και ανάλογα την κάθε καλλιεργητική περίοδο φροντίζουν και τα δικά τους φυτά. Τα έσοδα από την διάθεση που πηγαίνουν? Τα έσοδα από τη διάθεση. Όταν πουλάτε τα μαρούλια που είδαμε στις εικόνες τώρα. Το αντίτιμο είναι τελείως εικονικό, δεν έχει να κάνει. Δεν τα πουλάτε όσο κανονικά στις λαϊκές, λιγότερο. Όχι. Αλλά όπως και να έχει, είναι ένα αντίτιμο. Έχει παιδαγωγική αξία αυτό που κάνουν, διότι βάζουμε τα παιδιά να συναλλαγούν με χρήματα. Δηλαδή, βάζουμε τα ίδια τα παιδιά να είναι οι πολιτές των μικρών τάξεων και των μεγάλων τάξεων να είναι οι αγοραστές. Και αλλάζουμε τους ρόλους. Των μεγάλων τάξεων οι μαθητές είναι οι πολίτες και των μικρών είναι οι αγοραστές. Να καταλάβουν και τη συναλλαγή των. Και τη συναλλαγή, να μάθουν και την αξία του χρήματος, ότι με το χρήμα παίρνουμε προϊόντα τα οποία είναι απαραίτητα για το τραπέζι, αλλά την ίδια ώρα μορφώνεται και εκπαιδεύεται και μελλοντικούς επιχειρηματίες. Γιατί μαθαίνει ένα παιδί το να είσαι παραγωγός, πρέπει να προσέχεις τα φυτά, να τα καλλιεργείς, τα βλέπουμε τώρα κοντά στο χώμα, να τα ποτίζουν, να τα νοιάζονται, να τα φροντίζουν και στη συνέχεια να καρπώνονται τα αγαθά της προσπάθειας, να τα πολλούν και να παίρνουν χρήμα με το οποίο μπορεί κανείς να κάνει, να αγοράσει άλλα αγαθά ή τέλος πάντων να ζήσει. Τα παιδιά δηλαδή, τι σας λένε από όλη αυτή τη διαδικασία, πώς την έχουν αγκαλιάσει? Αυτό το οποίο θέλαμε να δείξουμε στα παιδιά είναι ότι αν και ζούμε σε μια αγροτική περιοχή, εντούτοις πολλές φορές διαπιστώναμε ότι τα παιδιά δεν είχαν την εικόνα της παραγωγής. Αυτό λίγο παράξενο είναι, έτσι δεν είναι? Ναι, έχουμε αστικοποιηθεί δυστυχώς όλοι με την τηλεόραση που έχει μπει και τα τάμπλετ στα σπίτια μας. Γι' αυτό θελήσαμε με αυτό το πρόγραμμα να δείξουμε όλο τον κύκλο τον οποίο υπάρχει, από το σπεράκι που βλέπουμε εδώ το παιδάκι να το σπέρνει, να το πάρει, να το καλλιεργήσει στον κήπο του και να γίνει ντομάτα ή οτιδήποτε άλλο λαχανικό και να το φάει. Αυτός όλος ο κύκλος, και κατά τον Αριστοτέλη που
δίδασκε. Είναι πραγματικά όπου υπάρχει ένας κήπος, υπάρχει και ένα σχολείο δεύτερο μέσα στο ίδιο το σχολείο. Και το σχολείο πρέπει να εκπαιδεύει προς πάσα κατεύθυνση. Πρέπει να δείχνει στα παιδιά την αξία της προσπάθειας, την αξία της εκπαίδευσης, την αξία της παραγωγής εμπροκειμένου. Αυτό που μου λέτε όμως μου ακούγεται λίγο στενάχωρο στα αυτιά μου. Σε μια αγροτική περιοχή τα παιδιά να μην έχουν συναίσθηση του φυτεύω, του καλλιεργώ, του φροντίζω. Να μου το λέγατε σε μια μεγαλόπολη, το αντιλαμβάνομαι. Δεν υπάρχει γη, τα σχολεία τέλος πάντων δεν έχουν όλα μεγάλη αυλή. Αλλά σε μια αγροτική περιοχή είναι λίγο ανησυχητικό. Δεν συμφωνείτε? Είναι ανησυχητικό γιατί έχουμε γίνει υπερπροστατευτικοί ως γονείς. Βάζω και τον ίδιο μου τον εαυτό και τα δικά μου τα παιδιά. Δυστυχώς, όταν εμείς μεγαλώσαμε μέσα στο χώμα, τα δικά μας τα παιδιά τα προστατεύουμε το να μην τα αφήσουμε να βγουν έξω. Και με τις ασχολίες που τους έχουμε επιφορτώσει. Μη λερώσουν, μη ματώσουν, μη οτιδήποτε. Τις ασχολίες που τους έχουμε επιφορτώσει τα απογεύματα, δυστυχώς δεν έχουν τον ελεύθερο χρόνο. Είναι και αυτό ένα μεγάλο ζήτημα αυτό που αναφέρατε, ότι εκτός λοιπόν της εκπαιδευτικής διαδικασίας τα παιδιά είναι και χαρούμενα μέσα από αυτή την... Είναι ελεύθερα όταν είναι στην φύση, όταν ασχολούνται με τα φυτά, έτσι δεν είναι? Όχι μόνο με τα φυτά. Έχουμε την τύχη να έχουμε στο σχολείο μας μια πολύ μεγάλη αυλή. Η έκταση είναι 9,5 στρεμμάτων, όπου εκεί πέρα με τη βοήθεια του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων θελήσαμε να φύγει η εκπαιδευτική διαδικασία μέσα από την τάξη και να βγει προς τα έξω και με τα παιχνίδια που κάναμε. Επιδαπέδια παιχνίδια στην αυλή, λοιπόν. Επιδαπέδια, ναι, έχουμε το σκάκι, έχουμε την τρίζα, έχουμε το κουτσό, έχουμε το γήπεδο το ποδοσφαίρο, έχουμε το γήπεδο το μπάσκετ. Δηλαδή αυτό που προσπαθούμε να περάσουμε και θελήσαμε να κάνουμε με όλο αυτό το πρόγραμμα το οποίο ξεκινήσαμε το 2012 είναι ότι αυτό το οποίο έχουμε εμείς την τύχη να έχουμε στο χωριό να το εκμεταλλευτούμε. Πολύ σημαντικό αυτό που λέτε και το γεγονός ότι υπάρχει έκταση μεγάλη. Νομίζω ότι και αυτό είναι μια μεγάλη πολυτέλεια για το δικό σας σχολείο που οφείλετε εσείς οι δάσκαλοι να το κάνετε πράξη. Από την εμπειρία σας, κύριε Μισαηλίδη, από την πολύχρονη εμπειρία σας στα σχολεία, θεωρείτε ότι τα σημερινά παιδιά στερούνται του παιχνιδιού? Δεν έχουν την τύχη λοιπόν να έχουν τόση ώρα παιχνίδι όσο είχαν τα παιδιά πριν 10-20 χρόνια? Κοιτάξτε να δείτε, δυστυχώς σε αυτό φτάμε εμείς αγωνείς. Όταν τα βλέπουμε τα παιδιά μας, θέλουμε να τους κάνουμε να τα οδηγήσουμε όλα προς απογευματινές δραστηριότητες που δεν επιτρέπουμε να έχουν τον ελεύθερο τους χρόνο. Δυστυχώς ο χρόνος περιορίζεται, αλλά στο χωριό που ζούμε υπάρχει ο χρόνος, υπάρχει και η διάθεση που τον έχουν αυτόν τον χρόνο, πιστεύω. Να τα συνδυάσουν όλα. Βλέπουμε λοιπόν ότι στο σχολείο, στο Δημοτικό Ολοήμερο Σχολείο της Ολύνθου γίνονται πλούσιες εκπαιδευτικές δράσεις με πανελλήνιες και πανευρωπαϊκές διακρίσεις. Ποιοι είναι οι επόμενοι στόχοι σας? Στοχεύετε στο να πάρετε κάποιο άλλο πρόγραμμα? Όχι, έχουμε ένα άλλο να υλοποιήσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα μας βοηθάει και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, η Δημοτική Αρχή, η Εκκλησία. Είμαστε δηλαδή μια ομάδα πάρα πολύ δυνατή και οι εκπαιδευτικοί το αποδέχονται. Αυτός ο επόμενος στόχος που θέλουμε να υλοποιήσουμε είναι να κάνουμε ένα μίνι πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Μέσα στο σχολείο? Μέσα στο σχολείο. Να εκμεταλλευτείτε τα 9 στρέμματα που έχετε στην αυλή. Ναι, όπου οι μαθητές, όχι όπως είναι τα πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής που έχουν οι Δήμοι, εμείς το κάνουμε σε μικρογραφία μέσα στο χώρο του σχολείου. Φιλόδοξο το σχέδιο. Ναι. Ψάχνουμε χρηματοδότες. Ευτυχώς έχουμε τους γονείς που είναι αρρωγοί σε κάθε μας προσπάθεια. Χαράζουμε την πορεία και είναι μαζί μας. Διαθέτουν αρκετά χρήματα από το ειστέρημά τους. Και η χαρά τους είναι αυτό το οποίο παρέχουμε όλοι στα παιδιά μας. Να βλέπουν τα παιδιά τους χαρούμενα, να πηγαίνουν και να έρχονται στο σχολείο. Κύριε Μισαηλίδη, αντιλαμβανόμαστε ότι όπου ενώνονται δυνάμεις, η επιτυχία είναι δεδομένη. Και εσείς μας μιλήσατε για μια πολύ δυνατή ομάδα που έχετε εκεί και από εκπαιδευτικούς και από γονείς και από φορείς. Λοιπόν, ευχόμαστε καλή συνέχεια και πάντα μπροστά στο Δημοτικό Σχολείο Ολύνθου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βήμα που μας δώσατε να παρουσιάσουμε τις δράσεις μας. Να είστε χαρά καλά. Μας που ήσασταν σήμερα. Χαρά μας, αν θα βρεθείτε προς τη Χαλκιδική, να περάσετε. Να σας επισκεφτούμε, να τα δούμε όλα αυτά από κοντά. Να τα γευτείτε κιόλας από κοντά. Να είστε καλά, εμείς πάμε